Σας χαιρετώ. Είμαι η Αθανασία Σκορδά από το Καλλιτεχνείο. Τι θα λέγατε να δημιουργήσουμε παρέα κάτι πολύ όμορφο και καλοκαιρινό για αυτές τις υπέροχες δημιουργικές ξένιαστες στιγμές που περνάμε πάντα μαζί. Πάμε να ξεκινήσουμε. Η έμπνευση αυτού του μαθήματος είναι αυτή η πανέμορφη tropical χαρτοπετσετούλα σε συνδυασμό με τα καλουπάκι tropical φύλλα και σκέφτηκα να τα εφαρμόσουμε σε μια μικρή και πολύ συμπαθητική καπελιέρα. Πάμε να ξεκινήσουμε. Αρχικά θα περάσουμε με άσπρο υβριδικό χρώμα όλη μας την καπελιέρα. Ενεργοποιούμε το πινελάκι μας με λίγο νερό, γεμίζουμε χρώμα και ξεκινάμε μόλις με ένα πέρασμα. Τα υβριδικά μας είναι εκπληκτικά. Βάφουμε γρήγορα και πάρα πολύ οικονομικά. Καλύπτουν 100% την επιφάνειά μας. Όσο καλύτερα τα δουλεύω απλώνοντας το χρώμα στην επιφάνειά μου, τόσο πιο εύκολα και καλυπτικά εφαρμόζουν σε οποιαδήποτε επιφάνεια θέλουμε να τα χρησιμοποιήσουμε. Είτε αυτή είναι ένα χάρτινο κουτάκι, είτε είναι ξύλινη επιφάνεια, επιφάνεια από γυαλί, επιφάνεια από ύφασμα. Καλύπτουν πολύ αποτελεσματικά την επιφάνειά μας και δεν χρειάζονται να προηγηθεί να περάσουμε αστάρι στην επιφάνειά μας. Την ίδια κίνηση εφαρμόζω και στο κάτω μέρος της καπελιέρας μου, ελέγχοντας να απλώνει αποτελεσματικά και πολύ καλυπτικά το χρώμα ως βάση. Ήρθε η στιγμή που θα περάσουμε στην τεχνική εφαρμογή της χαρτοπετσέτας. Το σχέδιό μου είναι επαναλαμβανόμενο, οπότε το μισό μέρος θα το βάλουμε στη μία πλευρά και το επόμενο στην πίσω πλευρά. Εφόσον είναι αρκετό, κόβουμε τη χαρτοπετσέτα μας στη μέση. Αφαιρούμε τα δύο φύλλα και κρατάμε το φύλλο που έχει το τύπωμα από το σχέδιό μας. Θα χρησιμοποιήσω την κόλλα για να εφαρμόσω τη χαρτοπετσέτα. Η συγκεκριμένη είναι η Plus Decoupage Glue της Cadence. Περνάμε στην επιφάνειά μας μια ποσότητα κόλλας μέχρι τη μισή καπελιέρα μας. Αφήνουμε λίγα δευτερόλεπτα να εξατμιστεί η υγρασία της κόλλας και προετοιμάζω το μοτίβο να κολλήσει επάνω στην καπελιέρα μου. Τώρα θέλω να κρατήσω το μοτίβο που έχει αυτά τα φύλλα, άρα θα την προσαρμόσω στο σημείο από τη μέση της χαρτοπετσέτας μου και κάτω. Πολύ εύκολα, κρατώντας στον αέρα το φύλλο, με το καθαρό μου χέρι, οριοθετώ πόσο εύκολα θα κολλήσει. Αυτό ήτανε πάρα πολύ εύκολα, χωρίς τσάκιση και χωρίς δυσκολία.
Το ίδιο θα κάνουμε επαναλαμβανόμενα και στην άλλη την πλευρά. Όμως πριν βάλω κόλλα, θέλω να δω λίγο πώς θα έρθουν καλά το μοτίβο μου. Δείτε πόσο ωραία κάθεται, αγκαλιάζει η συνέχεια το ένα με το άλλο. Ωραία, και εδώ επειδή επανωτίζει πρέπει να το ωραιοθετήσω και έρχεται λοιπόν ακριβώς το φύλλο που τελειώνει εδώ, θα κάνω τη συνέχεια στο μοτίβο μου. Αυτό είναι ένα πολύ ωραίο tips ώστε πριν κολλήσουμε να κάνουμε έναν έλεγχο πώς ταιριάζει το μοτίβο, να το τοποθετήσω ώστε να έχει μια πολύ καλή συνέχεια στην επιφάνειά μας. Ωραία. Τοποθετούμε πάλι κόλλα. Για να βοηθήσουμε και να οριοθετήσουμε πολύ εύκολα το μοτίβο μας. Ακολουθούμε τη συνέχεια και γίνεται το φύλλο μου ένα. Αγκαλιάζει λοιπόν το ένα μοτίβο, είναι η συνέχεια του άλλου. Με τον ίδιο τρόπο πάλι έρχομαι και συγκλίνω το ένα πάνω στο άλλο και βλέπετε τι ωραία συνέχεια έχει. Σε αυτό το σημείο, πριν βάλουμε κόλλα, να κολλήσουμε και να εφαρμόσουμε πολύ καλά τη χαρτοπετσέτα μας με ένα γυαλό χαρτό, πάμε ασκώντας ελαφριά πίεση να απομονώσουμε τα κομμάτια της χαρτοπετσέτας που περισσεύουν. Είναι ένας εύκολος τρόπος ώστε να το αφαιρέσουμε χωρίς να τραυματίσουμε. Τώρα μπορούμε να κολλήσουμε κανονικά από μέσα προς τα έξω σε κίνηση σταυρωτές κινήσεις, έτσι, την χαρτοπετσέτα μας αποφεύγοντας ίχνος αέρα. Δεν φοβόμαστε να πιέσουμε, αρκεί να έχουμε αρκετή ποσότητα κόλλας στο πινέλο μας. Πάμε να μονώσουμε με ένα βερμικάκι νερού την επιφάνειά μας. Το συγκεκριμένο είναι το Aqua Stone της Cadence, αδιάβροχο βερνίκι νερού. Θα αφήσουμε προς το παρόν το κάτω μέρος να τραβήξει και πάμε να ασχοληθούμε με τη διακόσμηση από το επάνω μέρος από το καπάκι μας. Το καλουπάκι μας έχει 3 διαφορετικά μεγέθη από το τροπικό φύλλο. Πάμε να βάλουμε λίγο baby oil στο καλουπάκι μας. Θα χρησιμοποιήσουμε τον πυλό ελαστικός πυλός Do and Diary. Πάμε πολύ εύκολα, πιέζοντας τον πυλό. Και αφαιρούμε το υπέροχο τροπικό φυλαράκι. Πάμε να ετοιμάσουμε και τα υπόλοιπα και ερχόμαστε στη συνέχεια. Έχουμε ολοκληρώσει από το καλουπάκι, έχουμε βγάλει αρκετά φυλαράκια. Πάμε να δουλέψουμε ένα επίσης πολύ ιδιαίτερο καλουπάκι, αυτό που βγάζει το θέμα της κυψέλης.
διαιρούμε τον πυλό μας στα δύο και με ένα πλαστιράκι αρχίζουμε και ανοίγουμε το φύλλο. Ανοίγουμε το φύλλο τόσο όσο είναι το καπάκι μας. Και αφαιρούμε αυτό που εξέχει. Θα εφαρμόσω μία κόλλα γενικής χρήσεως, την Tacky Glue, έτσι για να σταθεροποιηθεί το φύλλο από τον πυλό που έχουμε ανοίξει. Έχει πάχος ο πυλός μου, δεν είναι τελείως λίος, διότι ο σκοπός που τον βάζουμε είναι να δημιουργήσουμε ένα ωραίο εφέ με το καλουπάκι. Αυτά τα καλουπάκια που τόσο αγαπήσατε. Είναι δύο σχέδια. Το εφέ τείχου μαζί με τις κυψέλης. Ωραία. Σταθεροποιώ με λίγη υγρασία από τα δάχτυλά μου τον πυλό μου. Λιένω τις άκρες, αποφεύγοντας να έχει συσσωρευτεί αέρας στα τυχώματά του, και έχουμε ντύσει το επάνω μέρος με ένα κομμάτι από πυλό. Μπορώ να εφαρμόσω και λίγο baby oil επάνω στο καλουπάκι μου, έτσι για να έχει πιο εύκολο αποτύπωση, να δώσει πιο εύκολο αποτύπωμα στο έργο μου και πάρα πολύ εύκολα και απλά. Ασκώ πίεση ώστε να δημιουργήσω το εφέ που έχει επάνω το καλουπάκι. Είναι ένα εκπληκτικό εφέ που αφήνει της κυψέλης. Λιένω το κομμάτι που ήδη έχει χαράξει για να έχει μια ωραία συνέχεια και ξανά πιέζω και συνεχίζω να ασκώ πίεση σε όλη μου την επιφάνεια. Όσο περισσότερο πυλό έχω, τόσο πιο 3D δημιουργείται το εφέ. Εννοείται μπορώ να το κάνω επαναλαμβανόμενο όσο εμένα μου αρέσει. Θα το δούμε βαμμένο που θα δείχνει ακόμη πιο εντυπωσιακό. Πάμε να συνεχίσουμε. Πάμε να περάσουμε το ITA 049 υβριδικό χρώμα Linden Green της Cadence στην επιφάνεια, στο κομμάτι του πυλού και σε όλο το καπάκι. Είναι μια πάρα πολύ ιδιαίτερη απόχρωση και θαρώ ταιριάζει πολύ με τις αποχρώσεις που έχει στο background τα φύλλα του μοτίβου μας. Δημιουργεί το καλουπάκι αυτό σαν κυψέλη, σαν βοτσαλάκι, πετρούλα μικρή. Είναι πάρα πολύ ιδιαίτερο για background που θέλουμε να δώσουμε ένα 3D εφέ στο έργο μας. Έτσι, και δείτε πόσο ωραίο αρχίζει και δείχνει. Ερχόμαστε στο άσπρο υβριδικό χρώμα. Παίρνουμε με ένα μαλακό πινελάκι, σκουπίζουμε καλά το χρώμα μας και πάμε να περάσουμε, να κάνουμε ένα dry brush πέρασμα επάνω στην επιφάνειά μας και βλέπουμε πόσο όμορφα αρχίζει να διακρίνει το τύπωμα που αφήσαμε
από το καλουπάκι. Πάμε και φωτίζουμε και όλο το γύρω. Θέλοντας να δημιουργήσω μια πιο σκιερή απόχρωση, ώστε να βγάλω έτσι αυτό το πιο σμαραγδοπράσινο όμως βαθύ σκούρο χρώμα, θα χρησιμοποιήσω το υβριδικό χρώμα το φιρουζέ σε συνδυασμό με λίγο μαύρο. Τα ενώνω. Η απόχρωση που βγάλαμε είναι εκπληκτική. Αγγίζει πάρα πολύ το σκιερό χρώμα που έχει το μοτίβο μας και πάμε να κάνουμε ένα επίσης πέρασμα, όμως αυτή τη φορά βοηθώντας να σκιάσει με ένα μωρομάντιλο. Αφήνω σε κάποιο σημείο πιο σκιερό και σβήνω σε κάποια σημεία πιο απαλά. Έτσι δημιουργώ μια πάρα πολύ ωραία, ενώνω και τα δύο μέρη από το κουτί μου. Το ίδιο θα κάνουμε και πάνω. Όσο υπάρχει υγρασία, μπορώ να περνάω και να ενεργοποιώ το χρώμα. Μου αρέσει. Και έτσι του δίνω βάθος. Δέστε πόσο ωραίο ξεχωρίζει. Με το ίδιο χρώμα που έχουμε δημιουργήσει, πάμε να δώσουμε σκίαση και στο κάτω μέρος, βοηθώντας πάλι λίγο με μωρομάντιλο, για να αποκτήσει έτσι ένα βάθος στο τελείωμα της χαρτοπετσέτας. Πινελιά, ώστε να δέσουμε το κάτω μέρος με το καπάκι μας, θα χρησιμοποιήσουμε το υβριδικό Crimson Red, χρώμα της Cadence. Αμέσως αρχίζει και φωτίζει και δένει με το κάτω μέρος από το καπάκι. Μπαίνοντας και μέσα, δεν με χαλάει, μου αρέσει. Είπαμε, τολμάμε να δοκιμάσουμε, προσπαθώντας να δώσουμε μια συνέχεια στο έργο μας, το πάνω μέρος με το κάτω. Δείτε τελικά τι ωραίο φως αφήνει. Ούτως ή άλλως δεν θα μείνει έτσι, γιατί θα βάλουμε τα λουλούδια, τα φύλλα. Έτσι δημιουργούμε απλά ένα ωραίο, όσο το δυνατόν πιο όμορφο background, ώστε να υποδεχτούν πάνω τα φύλλα. Σβήνοντας με το χέρι. Ερχόμαστε στην επιλογή δύο χρωμάτων πράσινης απόχρωσης, ώστε να βάψουμε τα φύλλα. Λοιπόν, το ένα είναι το leaf green
και το άλλο είναι το Spring, δύο υβριδικές αποχρώσεις. Έτσι γρήγορα βάφουμε την πίσω επιφάνεια, στεγνώνει, ερχόμαστε μετά να βάψουμε και τα μπροστά και να δώσουμε μια πολύ ωραία διχρωμία στα πράσινα χρώματα που έχουμε επιλέξει. Ερχόμαστε να βάψουμε και την μπροστινή επιφάνεια από τα φύλλα μας. Τώρα ξεκινάμε με τη σκουρόχρωμη απόχρωση. Είναι πάρα πολύ ιδιαίτερο και πανέμορφο το καλουπάκι με τα φύλλα και από την πιο φωτεινή απόχρωση περνάω, φωτίζω και ξανά να ενώσω τα φύλλα να μοιάζουν φυσικά με τη σκίαση που μπορεί να έχει επάνω. Υπέροχο. Πάμε να κάνουμε και τα υπόλοιπα. Ερχόμαστε με το πιστάτσιο να δώσουμε ένα τελικό φως επάνω στο φύλλο μας και με λίγο άσπρο τα τελευταία φωτίσματα επάνω σε κάθε φύλλο. Τα χέρια μου είναι λερωμένα. Είναι εκπληκτικό και πάρα πολύ φυσικό το αποτέλεσμα που αφήνει. Έτσι. Σαν φύλλο. Τα φύλλα μας είναι νοπά, ο πυλός μας δεν έχει στεγνώσει. Για να μπορέσουμε να τους δώσουμε το σχήμα που θέλουμε να έχει επάνω στο καπάκι της καπαγιάρης μας, ώστε όταν θα στεγνώσουν να έχουν ένα ωραίο σχήμα. Έτσι πάμε να τα κολλήσουμε. Τέλεια. Και τώρα που έχουμε βάψει και τα φύλλα μας και είμαστε στα πράσινα χρώματα, που θα έρθουμε να κάνουμε ένα τελευταίο dry brush με τα δύο υπάρχοντα χρωματάκια που έχουμε στην παλέτα μας, έτσι για να φύγει και η ένταση του κόκκινου. Δεν καλύπτεται όμως, δημιουργεί ένα πολύ ωραίο background στο φως που αφήνει από το βάθος το κόκκινο χρώμα. Και όλα τα χρώματα υπερισχύουν μέσα που έχουμε βάλει τις διαστρωματώσεις, έτσι, που έχουμε περάσει. Νομίζω ότι μου αρέσει πάρα πολύ το δέσιμο που έχουμε κάνει. Στο πιο σημαντικός παράγοντας στο να έχουμε μια ομοιομορφία στο έργο μας είναι να δένουμε απόλυτα με σωστές χρωματικές αποχρώσεις όλο μας το έργο. Πιστεύω ότι το πετύχαμε και πάμε να συνεχίσουμε. Ωραία, δέσαμε και με λίγο πράσινο τα τελειώματα. Επίσης στο εφέ που δημιουργήσαμε, πολύ εντυπωσιακό, και πάμε τώρα να δούμε πώς θα στήσουμε τα φύλλα επάνω στο έργο μας. Να δώσουμε ένα ωραίο σχήμα. Θα χρησιμοποιήσω πιστόλι σιλικόνης για να μπορέσω να κολλήσω άμεσα, και θα χρησιμοποιήσω προσωρινά σακουλίτσα, φουσκίτσα, ώστε να μπορέσει να δώσει, βλέπετε ήδη κάθεται με τη σιλικόνη
θα δώσουμε λίγο στήριγμα ώστε να σταθεροποιηθούν τα φύλλα και μετά μόλις στεγνώσουν να το αφαιρέσουμε. Ήδη έχει αποκτήσει 3D θέση το φύλλο μας. Πάμε να κάνουμε να δούμε πώς θα τα βάλουμε. Όπως σας αρέσει θα το τοποθετήσετε, αρκεί έτσι να έχουν μια ωραία κλίση. Αυτό κάθεται μόνο του, έτσι, πολύ ωραία. Και μένουν αυτό, τούσα, και γυρισμένο. Έτοιμη η σύνθεσή μας. Θα δείτε πόσο υπέροχα είναι τα φυσικά χειροποίητα φύλλα που έχουμε δημιουργήσει ως διακόσμηση στην καπελιέρα μας. Και πάμε στην τελευταία πινελιά που θα βάλουμε λίγο χρήσωμα έτσι στο επάνω μέρος, έτσι λίγο πατινούλα. Αμέσως έρχεται και να δεικνύει όλη η δουλειά που έχουμε δημιουργήσει. Ιδιαίτερη, πανέμορφη, καλοκαιρινή πρόταση από το καλλιτεχνείο μας, έτσι για να κρατάμε τις επαφές μας όπως σας έχω υποσχεθεί. Δεν θα περνάει καιρός, κάπου έτσι θα τα λέμε, σαν να κάνουμε έτσι ένα όμορφο ιδιαίτερο live μάθημα. Πολύ ωραία, με το πολύ κουνάς. Μου άρεσε, το αγάπησα, ήταν μια σκέψη της στιγμής, έτσι, με το που ήρθα με πολύ όρεξη στο καλλιτεχνείο. Ήρθαν μπροστά μου τα νέα καλουπάκια που έχουμε λάβει, οπότε έπιασα κατευθείαν πινέλα να σας το μοιήσω. Θα χαρώ πολύ να φτιάξετε και εσείς τις δικές σας έτσι καλοκαιρινές τροπικές δημιουργίες. Φυσικά τα καλουπάκια μπορείτε να τα χρησιμοποιήσετε σε οποιαδήποτε, σαν οποιαδήποτε εφέ και διακόσμηση θέλετε εσείς. Έτσι, ακόμη να κάνουμε και καλοκαιρινά τροπικά βάζα για τις μαρμελάδες μας, γιατί όχι, και να διακοσμήσουμε το καπάκι με το υπέροχο φύλλο που έχει το καλούπι. Είμαι έτοιμη λοιπόν να σας παρουσιάσω την χειροποίητη τροπική καπελιέρα που φτιάξαμε παρέα με τα φύλλα μονστέρας, πανέμορφη, βοτσαλάκια εφέ, έτσι νομίζω είναι πολύ ιδιαίτερη και πολύ χαρούμενη καλοκαιρινή. Όσο η διάθεσή μας, θα την συνοδεύσω στον υπέροχο επίσης χειροποίητο δίσκο με φύλλα μοντσέρας που έχουμε φτιάξει σε ένα πριβέ μας live μάθημα. Έτσι, λοιπόν, έτοιμο να διακοσμήσει μια πολύ όμορφη γωνιά. Καλοκαιρινή πρόταση λοιπόν από τα μαθήματα του καλλιτεχνείου μας. Εύχομαι να έχετε καλή συνέχεια, καλό καλοκαίρι, θα τα πούμε πάλι σύντομα. Πολλά φιλιά, Αθανασία από το καλλιτεχνείο, σας χαιρετώ.
Γεια σας!